Λοιπόν, είμαστε Παντοκράτορα πάλι. Θα λέτε, αφού ο Τζορτζ Στάσε βγάζει συνέχεια βίντεο με το Παντοκράτορα, μένει και στο Παντοκράτορα. Άραγε, όχι. Το έχω ακούσει αυτό χιλιάδες, μιλιάδες φορές. Λοιπόν, θα μου πείτε γιατί καβαλάω το ποδήλατο. Λοιπόν, το ποδήλατο αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να καβαλήσει, δεν μπορώ να το καβαλήσω. Γιατί, κοιτάξτε πως έχω γίνει. Πήγα από εκεί έως εκεί πέρα και μιλάμε, έγινα υδροτήλα παντού κατά, κοίτα. Λοιπόν, υπάρχει όλος ο δρόμος, είναι πέτρες παντού. Θα κάνω μια προσπάθεια, αλλά δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν μένω στο Παντοκράτορα, αν θέλουν να μάθουν οι τηλεθεατές μου. Δεν μένω εκεί, όχι. Μένω στην Πρέβεζα, κανονικά, όπως όλους τους πλανήτες. Πλάκα, να μένει και όλος ο πλανήτης. Όλος ο πλανήτης μένει σπίτι. Χωρίς πλάκα. Ω, μαλάκα πέτρα. Παιδιά σου. Α, το χείλη. Έχω πεθάνει, μιλάμε. Εδώ, παρόλο που μυρίζει υπέροχα, έχει μια μυρωδιά σαν τσάι. Όχι σαν θάλασσα. Ναι. Τώρα μου σκολίσει από τη μάνα μου αυτό. Είδα το τσάι. Ω, κοιτάξτε τώρα. Βέβαια, άμμος. Πώς θα περάσει ο Τζορτζ Στάσε από την άμμο? Απλά θα περάσει. Είμαι εγώ και Τζακ Νόρις. Πώς μ' αρέσει να το πω αυτό. Λοιπόν, αυτά τα βιντεάκια που βλέπετε, παρόλο που είναι αστεία, είναι και σαχλά. Ναι. Μου το είπε ο ίδιος ο Γαζόπουλος. Λέω, τι Γαζόπουλε, αν μάθετε. Κάνει, γιατί να σε μάθω, παιδί μου. Είσαι ήδη σαχλός. Έχω δει τα βιντεάκια στο YouTube. Δεν ξέρω, κύριε, αλλά τι να κάνω. Και θα κλαίω εκείνη τη στιγμή. Θα σου μάθω 3-4 ατάκια. Πρέπει να τους φίλους σου να κάνουν να ταξίνουν. Ωραίο. Πρώτα τάκα. Καλό. Ρωτάει τώρα διάφορα πώς κατάφερα εγώ πρέπει να κάνω, να έχω τόσους μεγάλους τηλεθεατές που είναι δύο. Εγώ και ένας φίλος. Ναι. Παρόλο που έχω δει μην είστε και 250 94 κατά. Τα κατά τα βάλα εγώ. Και τόσο που μαλώσαμε την κομμενά μου. Ναι. Μαλάκα που πάει το κόλλο. Αυτό το μεταξύ μου σκολίσει μέσα, σκολίσει δεξιάρα. Με οφείλει τρώει τόσο πολύ. Αν θα να δω για Ναπολέον, ξέρεις ποιος είναι ο Ναπολέον? Είναι το καλό παιδί της τάξης σχολείου, μάλλον. Σωματούλο. Είναι το καλό παιδί του σχολείου. Αυτός είναι τα ρεστάκια. Γιατί έχει Ναπολέον το λένε? Επειδή fresh drink. Γι' αυτό το λέμε γκέι. Κάνονται. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Στο Facebook με λένε Τζορτζ Στάσε. Και καμιά κοπέλα. Λέτε goodbye and good sleep. Άντε, γεια σας παιδιά. Πάω και εγώ σπίτι μου τώρα που έφεσα. Κουραστώ. Λοιπόν, την επόμενη εβδομάδα θα πάμε στο κάστρο του Αγίου Ανδρέα. Εκεί δεν ξέρω τι. Πάω να δω τα καταστάω και αυτό τη Δευτέρα. Και μετά την επόμενη Κυριακή, δηλαδή την εβδομάδα θα πάω να δω
και το κάστρο του Αγία Ελέα που κατά τύχη τώρα, τύχη, είναι καλά. Περνάμε απέναντι. Αυτό έτσι μέσα στο βάθος είναι. Λοιπόν, αυτό το κάστρο είναι τεράστιο. Γιατί περί από 2.300 χρόνια και θα μπορούσα να πω ότι είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, κλείνω τώρα γιατί έχω το παιδί που το πάνω. Άντε, goodbye.